Τι έκανες, Λάμπρο μου? Έδωσε το καλό στο κοστούμι. Θα μπορέσεις τώρα να κάνεις άλλο? Μα δεν βαριέσαι. Στην ανάγκη θα κοτσάρω τη γλένη, θα βάλω και το λοφείο και θα βγω στο δρόμο. Και προς εγώ και από πίσω ίσα με 300 πιτσιρίκι. Μα γιατί, Λάμπρο μου? Αυτό εδώ τι το θέλεις? Το σπαθί μου, Ειρήνη. Ποιο σπαθί σου? Τι να το κάνεις? Δεν τους είδες όλους τους? Ποιους να δω, βρε, Ειρήνη? Σου πέρασε η ιδέα πως ό,τι έκανα εγώ με το σπαθί στο χέρι το έκανα για μερικούς επιτίδιους και για μερικά σκουλίκια? Ό,τι έκανα εγώ, Ειρήνη, το έκανα για 8 εκατομμύρια Έλληνες. Αυτό το σπαθί που βλέπεις, Ειρήνη, πολέμησε χρόνια και χρόνια για τα ιδανικά μιας ολάκερης φυλής. Δεν επιτρέπεται λοιπόν τώρα να το σωστεί ένας πιτσιρίκος και να το σέρνει μες στη λάσπη. Να μεγαλώσει ο πιτσιρίκος, να γίνει άντρας, να πάει στρατιώτης και αν νομιγέννητο το χρειαστεί να έρθει σε μένα να μου το ζητήσει και εγώ να του το χαρίσω. Τώρα πες με τρελή, πες με κουτί, αλλά... Δεν σου λέω τίποτα. Τρέχα τώρα στο φαρμακείο να δώσεις τα λεφτά και πάρε μου και ένα πακέτο τσιγάρα, μικρό. Καλά. Τη λάμπα που την έχεις? Να την, εδώ είναι. Θες να την ανάψω? Όχι, βάλε πετρέλαιο και την ανάβω εγώ. Έχει λίγο πετρέλαιο μέσα. Καλά. Δεν με θες τίποτα άλλο, Όχι, όχι.